Δεμένο κόσμημα. Καλοδουλεμένο. Εξ ολοκλήρου στο χέρι θα έλεγα. Από εμάς τώρα καλό. Εξαιρετική δουλειά. Το δαχτυλίδι αυτό είναι μεγάλης αξίας. Αυτό που με ενδιαφέρει πάνω απ' όλα είναι πότε θα μπορούσα να το έχω έτοιμο. Κοιτάξτε κυρία Πανθέου. Όπως διακρίνετε και εσείς η ίδια, είναι ένα κόσμημα ιδιαίτερο. Απαιτεί πολύ λεπτό δουλειά. Άρα χρειάζομαι και αρκετό χρόνο. Το χρειάζομαι άμεσα. Στην περίπτωση αυτή θα φροντίσω να το έχω έτοιμο σε μία εβδομάδα. Αν το έχετε και νωρίτερα, το ποσό στο φάκελο θα μπορούσε να διπλασιαστεί. Θα βάλω τα δυνατά μου. Θα κάνω το καλύτερο δυνατόν. Αυτό σας το εγγυώμαι. Σας ευχαριστώ. Θα έχετε την παντοτινή ευγνωμοσύνη των Πανθέων. Να πάτε στο καλό.